ένα βίντεο ακόμη στη σημερινή μας εκπομπή για έναν 30χρονο ζωγράφο. Λοιπόν, είναι 30 χρονών, ανήκει στους εκφραστές αυτούς της γενιάς της αναπαραστατικής ζωγραφικής, τους ταλαντούχους. Ο τίτλος της πρώτης ατομικής του έκθεσης που τρέχει αυτές τις μέρες στην γκαλερί του Θανάση Φρυσίρα είναι «Νοσταλγή». Και φυσικά η πρώτη ερώτηση που κάναμε στο Βασίλη Σελιμά, περιού ο λόγος, είναι τι νοσταλγούν, κύριε Σελιμά, οι νοσταλγοί σας? Για να δούμε τι μας απάντησε. Οι νοσταλγοί προέκυψαν περίπου πριν 2 χρόνια. Δημιουργήθηκαν με σκοπό να επαναφέρω πράγματα από το παρελθόν στο μυαλό μου και με κάποιο τρόπο έτσι να τα ξορκίσω. Επιστρέφοντας στο παρελθόν και βλέποντας κανένα πράγματα και καταστάσεις, ίσως με κάποιο τρόπο τις διήλυσα και τις είδα με έναν καλύτερο τρόπο. Νομίζω ότι βασικό ρόλο έπαιξε η οικογένεια και το πώς εγώ ήθελα να επαναφέρω στη μνήμη μου καταστάσεις που έζησα με την οικογένειά μου και με αυτόν τον τρόπο να δω όλες εκείνες τις αξίες και όλα εκείνα τα ηθικά στοιχεία που πέρα από το ότι με κάναν αυτό που είμαι σήμερα, αλλά και το να με δω ξανά μέσα από τα παιδικά μάτια και την αφέλεια όλων εκείνων των ετών. Κύριος άξονας της ζωγραφικής είναι ο σουρεαλισμός, χωρίς απαραίτητα να παραπέμπει σε τους γνωστούς σουρεαλιστές ζωγράφους. Υπάρχουν πάρα πολλά σύμβολα. Υπάρχει το ονειρικό μάλλον στη ζωγραφική και μια έτσι δόση μελαγχολίας που επιτείνει την ανάδειξη του θέματος κάθε φορά. Έτσι λοιπόν δημιουργήθηκε αρχικά μια σειρά σχεδίων μικρών που είναι και οι νοσταλγοί, τους ονόμασα νοσταλγούς, και έπειτα χρησιμοποιώντας στοιχεία του σουρεαλισμού και του συμβολισμού δημιούργησα την υπόλοιπη σειρά των έργων. Θα ήθελα να επισημάνω ότι η νοσταλγία δεν έχει να κάνει με το παρελθόν, με την έννοια την παρελθοντολαγνία. Έχει να κάνει με το να πάμε στις βάσεις μας και να τις ξαναδούμε. Να δούμε πού κάναμε λάθος και με αυτόν τον τρόπο να ξεφύγουμε από το παρόν και να δημιουργήσουμε ένα πολύ δυνατό μέλλον.